Σήμερα θα κάνω donate στους αγαπημένους σας YouTubers. Μόνο αν κάνω το challenge που θα τους βάλω. Πάμε να ξεκινήσουμε με τον Πανόη. Λοιπόν, κάνει ο Πανόη αυτή τη στιγμή live όπως βλέπετε. Και θα πούμε να του κάνουμε donate να ζωγραφίσει το αγαπημένο μου brainrot, τον Cerberus. Να δούμε πώς θα τον κάνει. Super chat. 2 ευρώ. Θα σου βάλω ένα challenge. Αν το καταφέρεις, δωράκι. Αν το καταφέρει, ένα challenge. Είσαι ready? Δεν ξέρω γιατί με αφήνει. YouTube, τι κάνεις? Να το. Ένα challenge is ready. Οχ, για να δούμε. 2 ευρώ. Η Βυργίνια. Thank you, bro. Το δικό μου που είναι? Δεν το είδε, δεν το έχει δει. 2 ευρώ πάλι. Πάλι 2 ευρώ. Θέλω να ζωγραφίσεις. Ναι, να πούμε Brookhaven να σου βρω κάνει κορίτσι. Τι φωτογραφία, γιατί τραβάς? Να σου πω λίγο, περίμενε. Κοίτα, σκρίζω τα. Ακούς! Ακούω. Ο Βίγιος έκανε donate και σου λέει ένα challenge. νάτος. Είσαι ready? Όχι. Ναι, Ποιο σου πράγμα? λέει για challenge. Δεν είδα άλλο τον έτρε. Σκάμερ. Πάνε λίγο πιο πάνω. Ο Βίγιος έκανε donate. Θέλω να ζωγραφίσεις Δεν είπα τσόλα George Game, σου πω τώρα. τον Cerberus. Αν το κάνεις καλά και πει το chat είναι καλό. Για δούμε. Άλλα 2 ευρώ. Πανόη! Σε θέλω δυνατό σε αυτό, έτσι. Τι Σρέκ, ρε. Ο Σρέκ είναι ο πράσινο ο άλλο. Δεν διαβάζω τα μισά, ρε, μπρο. Ζωγράφησε Cerberus αν το κάνει καλά, δωράκι. Ζωγραφή Cerberus αν του κάνεις κάλα, δωράκι. Πού να το ζωγραφίσω το Cerberus, ρε. Πού να το ζωγραφίσω? Free drawing, έλα. Για να δούμε πώς θα αφήσει. Αυτό. Ναι. Ζωγραφίζω. Τι κάνει? Chat το έκανε καλά. Βέβαια, το ζήνουμε άλλα 2 ευρώ γι' αυτό. Double ζωγραφιά, το έκανα. Ίδιο είναι. Τσατ του ήκαν κάλα. Ίδιο είναι. Σκάμερ! Ναι μου, τι φορτί μου, ρε, ίδιο είναι, ρε, κατάλληλη. Το έκανα. Ωραία, θα του δώσουμε 5. Λέτε όχι, by the way, ρίχνω, σου στέλνω μήνυμα ως moderator, να φάτε μπαν. Ξέρεις κάτι, θα του δώσουμε 10 ευρώ. 10 ευρώ. Ναι. Θέλω να δω Ίδιο είναι, προσπάθεια. Δεν είναι κακή. Δεν είναι κακή προσπάθεια. Μπράβο, Πανόη. W in the chat. Πεθαίνω. Δεν είναι η κακή προσπάθεια, μπράβο ουπάνι W in the chat. Θέλει ρε βίντεο W 10 ευρώ, μπρο. Τα πιο εύκολα 10 ευρώ στη ζωή μου. Απλά αυτό που έκανα ήταν να ανοίξω το Google και να γράψω. Το ξέρουμε όλοι αυτό, μπρο. Cerberus drawing, bam, με το Google. Let's go. Όλοι το είδαμε. 10 ευρώ. Ήδη 10 ευρώ, ρε. W, bro. Ευχαριστώ για τα 10 ευρώ. Ευχαριστώ. Δεν το είδαμε, νομίζει. Ευχαριστώ για τα 10 ευρώ, bro. Ευχαριστώ, βίντεο. Ευχαριστώ. W ζωγραφιά. Να, και αυτή έκανα. Στείλε μου άλλα 5 αν θες για αυτή η ζωγραφιά. Και άλλα 5 για αυτή. Σας στέλνω και στο Discord αν θες να τις έχεις. Ωραίες είναι, εγώ τις έχω κάνει. Λοιπόν, ο δεύτερος που θα κάνουμε donate είναι ο Cost που κάνει live αυτή τη στιγμή. Έχει έρθει και σε εμάς και ήρθα να έρθω να το πίσω. Θα του πω να βάλει κάτι καλό. Βάλε κάτι καλό. Wait. Πέρα από το άλλο account. Θα του πω να βάλει κάτι καλό, αλλά να κάνει και live. Εκεί θα πονέσει. Παίξε Ο Βίγιο είναι. Έλα ρε τρέλε. Παίξε. Γιατί δεν παίξεις από το άλλο ρε. με κάποιον, αλλά θέλω Παίξε, εγώ παίξε. Παίζω. να διαλέξω. Θα με τρολάρει να ξέρετε. Ο Βίγιο κάτι σκοπεύει τώρα να κάνει. Στο live και να μου λέει περίμενε γράφει. Κάτι κάνει αυτός τώρα. Διαβάζει. Έλα Βίγιο, περιμένω να με τρολάρεις. Άντε, έλα. Σε περιμένω να πεις το κύριο. Σε έχω μάθει ρε Βίγιο. Τι λέει. Super chat. 2 ευρώ. Θα διαλέξω εγώ με Έκλεισε κάμερα μπρο. θα παίξεις. Ωραία, θα παίξουμε το duel έτσι χωρίς κάμερα. Χωρίς κάμερα, τρίκ. Θέλω κάμερα. Θα με βλέπετε έτσι κολλημένο. εντάξει. Όχι. Γεια σου Βασιλική, τι κάνεις? Πόση ώρα κάνω live, παιδιά, ξέρει κανένας πόση ώρα κρατάει η ώρα? Για να με το παίρνει, πάμε. Rest in peace. Όχι. Το ξέρω. Θα διαλέξω εγώ. Όχι ρε γάμο το. Ναι. Έκλεισα από μπαταρία ρε βίντεο η κάμερα, δεν μπορώ να δείξω κάμερα. Γάμο το, θα διαλέξω εγώ με τι θα παίξεις, θέλω κάμερα. Να σου πω βίντεο, άκου. Θα το κάνουμε στο, άμα κάνω αύριο ή μεθαύριο live. Όχι! Σίγουρα θα κάνω. Όχι! Μην μου κάνεις donate, γιατί δεν έχω κάμερα ρε, δεν έχω μπαταρία, μόλις έκλεισε. Ρε βίντεο, το short live και να μου κάνεις donate για το βίντεο. Γυρνάει βίντεο παιδιά και το κάνεις short live. Sorry βίντεο, bro, δεν έχω μπαταρία, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Άκου, θα το κάνω στο επόμενο live, εντάξει. Λοιπόν, άκου, θα το κάνω στο επόμενο, δεν το ξεχνάω τίποτα, εντάξει. Sorry, πώς θα με βρεις τώρα βίντεο. Δεν φταίω, δεν είχε μπαταρία κάμερα. Δεν τη φόρτισα γιατί είπα να ανοίξω για λίγο live. Ωραία, γάμο, το χώθηκα τώρα. Sorry, βίντεο, δεν φταίω. Τον έχω στείλει για κάμερα μόλις βγήκε από το τέτοιο. Κάντε ένα subscribe ρε παιδιά όσο φτιάχνω την κάμερα. Τον έστειλα για κάμερα. Να το φτιάχνει, το φτιάχνει. Έλα ρε Cost! Ξεχάστε να έχεις φτάσει μέχρι εδώ. Έκανε subscribe και like αυτή τη στιγμή. Βλέπετε προσπαθεί να φτιάξει την κάμερα. Και πώς να του βάλω ένα challenge. Κάνουμε αύριο γιατί βλέπεις εδώ έχουμε προβλήματα πολλά τώρα. Color correction, μήπως να κοιτάξω. Χάλια είναι, δεν λέει για βίντεο αυτό. Θα γίνει ερώτημα.
Είσαι ήδη στο βίντεο. Βίγιο, sorry ρε φίλε, δεν τι κάνω για σένα τώρα. Κάνω για σένα, γελάνε όλοι. Φίλε, sorry, θα το κάνουμε αύριο αυτό ή μεθαύριο ή την Πέμπτη. Θα το κάνουμε αύριο, ναι. Δεν ξέρει τι του έρχεται. Ότι θα το χάσει το brain rot. Sorry και όλη την πρισιά. Δεν πειράζει. Με αυτή την κάμερα. Δεν ξέρω, να το παρατήσω. Δεν κάνω δουλειά. Κάτσε, θα δοκιμάσω κάτι τελευταίο. Θα το παρατήσει. Λοιπόν, chat, μου φαίνεται θα κλείσω το live. Χιλιά συγγνώμη. Σας ευχαριστώ που στηρίξατε. Όχι. Και βίντεο θα σας πάρω. Όχι, μην κλείσεις. Πολλά, παιδιά. Όχι, το κλείσε. Το most fail. Και θα με παίρνει τηλέφωνο. Κώστα. Δεν θα σας πω. Θα έχω κάνει. Περίμενε. Κώστα. Εδώ μέσα. Αλλαγή. Αυτή τη στιγμή κάνει live ο Ασβέστης Σου λέω, bro, το χειρότερο trade που έκανα είναι που έδωσα. και παίζει στήλη The Brain Rot. Και θέλω να του πω και να του κάνω donate 5 ευρώ και θα του πω αν είναι έτοιμος. Έτοιμος γιατί θα πει. Μόλις θα έρθει κατά 2 ευρώ που του λέω είσαι έτοιμος. Για να δούμε τι θα πει. Τώρα. Βίγιο, τσατ. Ένα W όλοι τώρα στο βίγιο. Είμαστε 215 άτομα στο YouTube. 438, ευχαριστώ για τα 2 ευρώ, αγορίνα μου. Βίγιο! Είσαι έτοιμος. Τι μου δίνει για τον μπέργκερ? Βίγιο, είμαι έτοιμος. Είναι έτοιμος, οκ. Πάμε στα 5. Όχι, θα του κάνουμε άλλα 2 ευρώ και του πούμε είσαι σίγουρος. Είναι ο Βίγιο. Τσατ, είναι ο Βίγιο. Τσατ, μπήκε ο Βίγιο στο live μου. Είσαι σίγουρος. Θα του βάλω άλλα 2 ευρώ τώρα, είσαι σίγουρος. Βίγιο, πες μου όνομα. Δεν ξέρει τι θα του πω. Όχι, πάλι έπεσε το live στο TikTok. Γιατί? Για να δούμε. Είσαι σίγουρος. Είσαι σίγουρος! Βίγιο, όχι απλά είμαι σίγουρος. Θα σε νικήσω, αγορίνα μου όμορφη. Νομίζει ότι είναι το 1v1 μας. Αλλά όχι, Ασβέστη. Δεν είναι το 1v1. Του ρίχνω 5 ευρώ και του λέω θέλω να πας και να σβήσεις το gold για ένα ακόμα δωράκι. Δεν ξέρει. Θα παίξουμε. Θα το δείτε αυτό το βίντεο. Το παίζω με controller ή το παίζω με keyboard? Ναι ή όχι, keyboard ή controller, chat. Keyboard ή controller. Για να δούμε τι θα πεις αυτό. Θα πας να σβήσεις το gold για ένα ακόμα δωράκι. Μου γράφει ο Βίγιο, θέλω να πας και να σβήσεις το gold για ένα ακόμα δωράκι. Τσακ, τι κάνω? Τσακ. Μου έδωσε 5 δολάρια και μου λέει να σβήσω το gold. Το έκανα δώρο. Όχι, Βίγιο. Τι θα κάνεις, για να δούμε. Μάκο, φύγε λίγο γιατί. Τσακ! Το gold μου. Θα το κάνει. Ρε σταμάτα! Αν είναι δυνατόν. Δεν θα μπλοκάρω κόσμο. Wait. Παναγία μου. Το έκανε. Λοιπόν, νομίζω το αξίζει ένα 10 ευρώ. GG's. Το Βίγιο, 1v1 εξαιτίας του Βίγιο θα το κάνουμε διαγράψαμε σύντομα. ένα diamond gold. Το καταλαβαίνετε αυτό? Να είστε όλοι έτοιμοι. Εξαιτίας του Βίγιο καταστρέψαμε ένα gold. Είστε όλοι ready. Για να δούμε. Πονάω. Τσατ, έκανα χαζομάρα. Πείτε το, έκανα χαζομάρα. Ρε, τι έκανες? Πήρε πάνω από 20 ευρώ ζέστης. Το gold μου ρε φίλε. Πονά. Μου το έδωσε ένα παλικαράκι. Τσατ! Όμιτζι. Για να δούμε. GG τώρα πρέπει να το κάνουμε σύντομα, να είστε όλοι ready. Ασβέστη. W. Μου έδωσε, λοιπόν, 10 δολάριο give your GG στο 1v1 θα το κάνουμε σύντομα, να είστε όλοι ready. Τσακ, ένα W για βίντεο, 10 δολάρια donations, ένα W. Μας το δώσε πίσω το gold και με το παραπάνω, ένα W chat. Ένα W. W, πατήστε like, subscribe. Και στο Ασβέστη εννοείται. Αυτά στους 50.000 subscribers. Ένα W όλοι στο βίντεο αυτή τη στιγμή. Βίντεο, ομορφό παιδό μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, love you. Σύντομα βιντεάκι με βίντεο, όσοι το ξέρετε, από το Steel Brainer, παιδιά, στο YouTube. Το παλικάρι είναι απίστευτο, είναι χρυσή καρδιά. Και όσοι με λέτε με ένα Ank, ίδια ηλικία έχουμε με βίντεο. Κανονίστε. Λέει Young. Love you, bro.